σιωπηλά, μόνος σου. Της έδωσες τον χρόνο σου, την αφοσίωσή σου, την ευγένειά σου. Εκείνη σου έδωσε αναμνήσεις και σιωπή. Αυτό είναι το κομμάτι που κανείς δεν σου λέει. Το κομμάτι που παραλείπουν στα βιβλία αυτοβοήθειας και στα βίντεο με συμβουλές σχέσεων, που μερικές φορές μπορείς να είσαι ο μικρομετόνο τι ένας άντρας. Πρέπει να είναι και παρόλα αυτά, να μην είσαι αρκετός. Για να μείνει η καρδιά της. Και αυτή η συνειδητοποίηση. Αυτή είναι η πληγή που αιμορραγεί περισσότερο. Γιατί κανείς δεν σε προειδοποιεί για την απόσταση της. Τα μηνύματά της που σβήνουν, οι ευγενικές απαντήσεις της, η στιγμή που από μου λείπεις γίνεται. Είμαι απασχολημένη. Τι κάνουν λοιπόν οι περισσότεροι άντρες? Κυνηγάνε. Σκέφτονται υπερβολικά. Καταραίουν. Αλλά η αλήθεια δεν είναι αυτό που νομίζεις. Αυτό είναι ένα μάθημα που κάθε άντρας μαθαίνει πολύ αργά και πονάει. Αλλά αν το παρακολουθήσεις μέχρι το τέλος, δεν θα είσαι ποτέ ξανά ο ίδιος. Και πριν συνεχίσουμε, έχω κάτι ξεχωριστό για σένα. Ένα δωρεάν e-book. Το εγχειρίδιο ελέγχου του γυναικείου μυαλού. Αποκαλύπτει τα κρυμμένα μυστικά για να σε ποθήσει οποιαδήποτε γυναίκα. Πιάσε το τώρα. Σύνδεσμο στην περιγραφή ή στα σχόλια. Ας ξεκινήσουμε. Η πρώτη αλήθεια. Δεν έφυγε επειδή δεν ήσουν αρκετά καλός. Γιατί δεν ήμουν αρκετός? Αυτή η ερώτηση στοιχιώνει κάθε άντρα που αγάπησε βαθιά και έχασε εντελώς. Αναπαράγεις κάθε συζήτηση, κάθε χειρονομία, κάθε στιγμή που θα μπορούσες να ήσουν καλύτερος. Νομίζεις ότι αν ήσουν πιο αστείος, πιο επιτυχημένος, πιο ελκυστικός, θα είχε μείνει. Αλλά εδώ είναι η ομοία αλήθεια που ο Μάρκος Αβρίλιος θα είχε καταλάβει. Δεν έφυγε επειδή δεν ήσουν αρκετά καλός. Έφυγε επειδή δεν ένιωθε αυτό που ένιωθες εσύ. Η έλξη δεν είναι ανταμοιβή για την καλή συμπεριφορά. Δεν είναι ένα βραβείο που κερδίζεις με πόντους καλοσύνης. Δεν είναι μια συναλλαγή όπου η συναισθηματική σου επένδυση εγγυάται τη συναισθηματική της ανταπόδοση. Είναι μια δύναμη τόσο απρόβλεπτη όσο ο κεραυνός. Τόσο ανεξέλεγκτη όσο ο άνεμος. Σκέψου το. Πόσες φορές έχεις δει έναν καλό άντρα να χάνει μια καταπληκτική γυναίκα από κάποιον που της φέρεται άσχημα? Πόσες φορές έχεις παρακολουθήσει μια γυναίκα να επιλέγει το χάος αντί για τη σταθερότητα, τον ενθουσιασμό αντί για την ασφάλεια, το μυστήριο αντί για τη διαφάνεια? Δεν είναι επειδή οι γυναίκες είναι χαλασμένες. Είναι επειδή η έλξη λειτουργεί σε διαφορετική συχνότητα από τη λογική. Μπορεί να εκτιμά διανοητικά την καλοσύνη σου, ενώ να ποθεί συναισθηματικά την αδιαφορία του. Μπορεί να σέβεται την συνέπειά σου ενώ να την ελκύει απρόβλεπτη συμπεριφορά του. Ο άντρας που το καταλαβαίνει αυτό σταματά να ρωτάει τι έκανα λάθος και αρχίζει να ρωτάει τι μπορώ να μάθω από αυτό. Ο Σενέκας έγραψε κάποτε, κάθε νέα αργή προέρχεται από το τέλος κάποιας άλλης αρχής. Η στενοχώρια σου δεν είναι απόδειξη της ανεπαρκειάς σου. Είναι απόδειξη της ικανότητάς σου να αγαπάς βαθιά. Αυτό δεν είναι αδυναμία. Αυτή είναι μια υπερδύναμη μόλις μάθεις πώς να την κατευθύνεις. Η δεύτερη αλήθεια, η συναισθηματική σου επένδυση δεν δημιουργεί υποχρέωση. Της τα έδωσα όλα. Πώς μπορούσε απλά να φύγει? Αυτό είναι το ψέμα που καταστρέφει τους άντρες. Η πεποίθηση ότι η συναισθηματική επένδυση δημιουργεί συναισθηματικό χρέος. Νομίζεις ότι επειδή νοιάστηκες τόσο πολύ, επειδή θυσίασες τόσο πολύ, επειδή αγάπησες τόσο βαθιά, σου οφείλει κάτι σε αντάλλαγμα. Αλλά η αγάπη δεν είναι συμβόλαιο. Δεν είναι υποθήκη όπου οι πληρωμές σου εγγυώνται ιδιοκτησία. Δεν είναι μια επιχειρηματική συμφωνία όπου η συναισθηματική σου εργασία σου αποφέρει συναισθηματικά μερίσματα. Κάθε μήνυμα που έστειλες, κάθε δώρο που αγόρασες, κάθε αργά το βράδυ συζήτηση που είχατε, αυτές ήταν οι επιλογές σου, οι επενδύσεις σου, οι αποφάσεις σου. Δεν σου ζήτησε να αναδιαρθρώσεις τη ζωή σου γύρω από την ύπαρξή της. Δεν ζήτησε να την κάνεις τα πάντα σου. Το έκανες αυτό επειδή ένιωθες καλά, επειδή σου έδινε σκοπό, επειδή σε έκανε να νιώθεις απαραίτητος, επιθυμητός, σημαντικός.
Αλλά κάπου, στην πορεία, μπέρδεψες την ανάγκη σου να δώσεις. Με την ανάγκη της να λάβει. Εδώ είναι. Αυτό που ήξερε ο Επίκτητος που οι σύγχρονοι άντρες ξεχνούν. Μην εξηγείς τη φιλοσοφία σου. Ενσάρκωσέ την. Προσπάθησες να την αγαπήσεις. Ώστε να σε αγαπήσει και εκείνη. Προσπάθησες να την κερδίσεις με το να είσαι καλός. Την αντιμετώπισες σαν ένα πρόβλημα προς επίλυση αντί σαν ένα πρόσωπο προς κατανόηση. Η γυναίκα που είναι γραφτό για σένα δεν θα χρειαστεί να πιστεί. Δεν θα χρειαστεί να κερδιθεί. Δεν θα χρειαστεί να αποδείξεις την αξία σου μέσα από μεγάλες χειρονομίες και συναισθηματικές γυμναστικές. Απλά θα το ξέρει. Και η γυναίκα που δεν το ξέρει, άφησε την να φύγει, όχι με πικρία, αλλά με ευγνωμοσύνη. Σου έδειξε απλά ποια είναι. Πίστεψέ την. Η τρίτη αλήθεια. Δεν μπορείς να λογικευτείς την καρδιά κάποιου. Αλλά ήμασταν τόσο καλοί μαζί. Είχαμε τόσα πολλά κοινά. Θέλαμε τα ίδια πράγματα. Συμβατότητα στο χαρτί σημαίνει τίποτα αν δεν υπάρχει χημεία. Στο πρόσωπο μπορείτε να μοιράζεστε τις ίδιες αξίες, τους ίδιους στόχους, το ίδιο όραμα για το μέλλον. Αλλά αν δεν νιώθει αυτή τη σπίθα, αυτή την ηλεκτρική ενέργεια, αυτό το απροσδιόριστο κάτι που κάνει την καρδιά της να χτυπάει γρήγορα όταν βλέπει το όνομά σου στο τηλέφωνο της, τίποτα από αυτά δεν έχει σημασία. Αυτή είναι ίσως η πιο οδυνηρή αλήθεια από όλες. Η αγάπη δεν είναι λογική. Δεν ακολουθεί κανόνες. Δεν σέβεται χρονοδιαγράμματα. Δεν νοιάζεται για το 5 ετές σου πλάνο ή το βιογραφικό σου σχέσεις ή πόσο καλά μεταχειρίζεσαι τη μητέρα της. Μπορείς να είσαι ο τέλειος άντρας στα χαρτιά και πάλι να τη χάσεις. Από κάποιον που δεν έχει νόημα. Κάποιον που είναι λάθος για αυτήν με κάθε λογικό τρόπο, αλλά σωστός για αυτήν με κάθε συναισθηματικό τρόπο. Κάποιον που την προκαλεί, την εκνευρίζει, την ανάβει, την αλλάζει. Οι Στοικοί το κατάλαβαν αυτό. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε: έχεις εξουσία πάνω στο μυαλό σου, όχι στα εξωτερικά γεγονότα. Συνειδητοποίησε αυτό και θα βρεις δύναμη. Δεν μπορείς να ελέγξεις ποιον επιλέγει. Δεν μπορείς να ελέγξεις τι νιώθει. Δεν μπορείς να ελέγξεις την καρδιά της, τις σκέψεις της, τις επιθυμίες της, τους φόβους της. Μπορείς μόνο να ελέγξεις την αντίδρασή σου στις επιλογές της. Όταν σου λέει ότι δεν είναι έτοιμη για μια σχέση, μην προσπαθήσεις να την πείσεις για το αντίθετο. Όταν λέει ότι χρειάζεται χώρο, δώσε της ολόκληρο το σύμπαν. Όταν λέει ότι είσαι πολύ καλός για αυτήν, πίστεψέ την και φύγε. Όχι επειδή είσαι θυμωμένος, όχι επειδή πληγώθηκες, αλλά επειδή σέβεσαι την αυτονομία της. Αρκετά ώστε να αποδεχτείς την απόφαση της χωρίς να προσπαθήσει να της αλλάξεις γνώμη. Ο άντρας που διαφωνεί με τα συναισθήματα μιας γυναίκας έχει ήδη χάσει. Ο άντρας που προσπαθεί να διαπραγματευτεί την έλξη έχει ήδη αποτύχει. Ο άντρας που νομίζει ότι μπορεί να λογικευτεί, στην καρδιά της έχει ήδη ξεχάσει το πιο σημαντικό μάθημα από όλα. Ο άντρας που δεν χρειάζεται τίποτα είναι το παν που θέλει. Εδώ είναι το παράδοξο που αλλάζει τα πάντα. Όσο λιγότερο τη χρειάζεσαι, τόσο περισσότερο σε θέλει. Όσο πιο ολοκληρωμένος είσαι μόνος σου, τόσο πιο ελκυστικός γίνεσαι για τους άλλους. Όσο περισσότερο εκτιμάς τον δικό σου χρόνο, ενέργεια και προσοχή, τόσο πιο πολύτιμα γίνονται αυτά τα πράγματα για τις γυναίκες. Αυτό δεν αφορά το να παίζεις παιχνίδια ή να είσαι χειριστικός. Αυτό αφορά την κατανόηση της δικής σου αξίας και την άρνηση να τη συμβιβάζεις για κανέναν. Αυτό αφορά την οικοδόμηση μιας ζωής τόσο γεμάτης που η παρουσία ενός άλλου προσώπου την ενισχύει αντί να την ολοκληρώνει. Όταν σταματήσεις να βλέπεις τις γυναίκες ως τη λύση στα προβλήματά σου και αρχίσεις να τις βλέπεις ως συνεργάτες στο ταξίδι σου, όλα αλλάζουν. Όταν σταματήσεις να χρειάζεσαι επικύρωση από αυτές και αρχίσεις να επικυρώνεις τον εαυτό σου, ολόκληρη η ενέργειά σου αλλάζει. Ο άντρας που μπορεί να φύγει είναι ο άντρας που δεν χρειάζεται. Ο άντρας που μπορεί να είναι μόνος είναι ο άντρας που δεν είναι ποτέ πραγματικά μόνος. Ο άντρας που αγαπά τον εαυτό του είναι ο άντρας που είναι ικανός να αγαπά τους άλλους αυθεντικά.
Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε, πολύ λίγα χρειάζονται για να κάνουν μια ευτυχισμένη ζωή. Είναι όλα μέσα σου, στον τρόπο σκέψης σου. Η ευτυχία σου δεν μπορεί να εξαρτάται από τις επιλογές ενός άλλου προσώπου. Η ειρήνη σου δεν μπορεί να κρατηθεί όμηρος από τα συναισθήματα κάποιου άλλου. Η αξία σου δεν μπορεί να καθοριστεί από το ποιος μένει και ποιος φεύγει. Θα αγαπήσεις ξανά. Πιο βαθιά αυτή τη φορά. Πιο σοφά αυτή τη φορά. Καλύτερα αυτή τη φορά. Η γυναίκα που σου έσπασε την καρδιά δεν ήταν η αδελφή ψυχή σου. Ήταν η δασκάλα σου. Ήρθε στη ζωή σου για να σου δείξει τι δεν θέλεις, για να αποκαλύψει τι δεν θα ανεχθείς, για να σε προετοιμάσει για αυτό που αξίζεις. Σε δίδαξε ότι η αγάπη χωρίς ανταπόδοση δεν είναι αγάπη, είναι αιμονή. Σου έδειξε ότι η καλοσύνη χωρίς όρια δεν είναι καλοσύνη, είναι αδυναμία. Απέδειξε ότι η επένδυση χωρίς ανταπόδοση δεν είναι επένδυση, είναι σπατάλη. Αλλά το πιο σημαντικό, απέδειξε ότι μπορείς να επιβιώσεις την απώλεια κάποιου που νόμιζες ότι δεν μπορούσες να ζήσεις χωρίς αυτόν. Σου έδειξε ότι η ευτυχία σου δεν εξαρτάται από την παρουσία της. Αποκάλυψε ότι η αξία σου δεν καθορίζεται από την επιλογή της. Η σωστή γυναίκα για σένα δεν θα σε κάνει να αμφισβητήσεις την αξία σου. Δεν θα σε κάνει να κυνηγήσεις την αγάπη της. Δεν θα σε κάνει να ανταγωνιστείς για την προσοχή της. Απλά θα σε επιλέξει κάθε μέρα χωρίς δισταγμό, χωρίς όρους, χωρίς επιφυλάξεις. Και όταν το κάνει, θα καταλάβεις γιατί. Ποτέ δεν λειτουργήσε με κανέναν άλλο. Θα δεις ότι κάθε στενοχώρια, κάθε απόρριψη, κάθε αντίο σε προετοίμαζε. Για αυτό το για. Θα συνειδητοποιήσεις ότι η γυναίκα που σε έσπασε ήταν στην πραγματικότητα. Η γυναίκα που σε έφτιαξε. Δεν είσαι ο ίδιος άντρας που έσπασε από την αναχώρησή της. Είσαι ο άντρας που σφυριλατήθηκε από το μάθημα της. Σταμάτα να την ψάχνεις σε κάθε γυναίκα που συναντάς. Σταμάτα να προσπαθείς να επουλώσεις παλιές πληγές με νέα άτομα. Σταμάτα να κουβαλάς το παρελθόν στο μέλλον σου. Άφησε την να φύγει, όχι με θυμό, αλλά με ευγνωμοσύνη. Όχι με δυσαρέσκεια, αλλά με σεβασμό. Όχι με μίσος, αλλά με αγάπη. Αγάπη για αυτό που ήταν. Αγάπη για αυτό που ήσουν. Αγάπη για αυτό που γίνεσαι. Ο άντρας που μπορεί να αφήσει αυτό που ήταν είναι ο άντρας που μπορεί να αγκαλιάσει αυτό που θα είναι. Ο άντρας που μπορεί να απελευθερώσει το παρελθόν είναι ο άντρας που μπορεί να δημιουργήσει το μέλλον. Ο άντρας που μπορεί να αγαπήσει κάποιον αρκετά για να τον αφήσει να φύγει είναι ο άντρας που είναι έτοιμος να αγαπήσει κάποιον αρκετά για να τον κάνει να μείνει. Είσαι αυτός ο άντρας. Πάντα ήσουν. Απλά χρειαζόταν να σπάσεις για να το θυμηθείς. Αυτό που κάθε άντρας μαθαίνει πολύ αργά για τις γυναίκες είναι ότι η σωστή γυναίκα δεν θα σε κάνει να το μάθεις πολύ αργά. Θα σε κάνει να το μάθεις ακριβώς την ώρα του.